Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας εδώ πέρα. Ευχαριστώ τον κύριο Χρήστου, το βιβλιοπωλείο Αριστοτέλειων, καθώς και τον ομηρικό κύκλο, η παρουσία του οποίου μου περιποιεί ιδιαίτερη τιμή, γιατί έχω μαθητεύσει στον ομηρικό κύκλο, τον Αλκαίο, την κυρία Λιάτσα, την αγαπητή μου Βούλα Σαββίδη, με τιμά και αυτή με την παρουσία της, και όλους εσάς που είστε εδώ πέρα απόψε. Πιο πολύ δεν ήρθα εδώ για να σας παρουσιάσω κάποιο βιβλίο, αλλά περισσότερο να αναδείξω μία αναγκαιότητα, όπως αυτή διαπιστώθηκε από μένα μέσα από τη σχολική πράξη. Ποια είναι αυτή η αναγκαιότητα? Είναι μία επίγουσα ανάγκη επιβίωσης, πια θα έλεγα, του ανθρωπίνου είδους. Και ποια είναι αυτή η ανάγκη? Η ανάγκη απόκτησης παιδείας. Διαπιστώνοντας μέρα με τη μέρα τη φοβερή έκπτωση και απαξίωση της παιδείας μέσα από το σύστημα αυτό το οποίο λέγεται εκπαιδευτικό, έψαχνα να βρω τρόπους να σώσω ό,τι σώζεται. Και στην προσπάθεια αυτή σκαρφιζόμουν αδιάφορα. Έφτιαχνα στους μαθητές μου, ξέρω εγώ, ρητά, τα τύπωνα, τα πλαστικοποιούσα, τους έβαζα ένα μαγνητάκι και τους έδινα ερεθίσματα και οι μαθητές ανταποκρινόταν με τέτοιο τρόπο που έδειχναν πραγματικά ποια είναι η δίψα της ψυχής του ανθρώπου. Η ψυχή του ανθρώπου δεν διψάει ούτε για βιβλία, ούτε για γνώσεις, ούτε για πράγματα εφήμερα, αλλά διψάει για την αλήθεια, για τη γνώση. Και σιγά σιγά το μάθημά μου ήταν αυτό. Μέσα από την αρχαία ελληνική γραμματεία γινόταν το μάθημα, μέσα από όλα αυτά. Κάποια στιγμή λοιπόν, χωρίς να επιδιώξω και χωρίς να έχω στο σκοπό να κάνω κάποιο βιβλίο, βρέθηκα στον κάκτο και το έφερε η κουβέντα και η υπεύθυνη τότε μου είπε να το κάνουμε βιβλίο και προέκυψε αυτό, το έλα να μάθεις. Που όλα αυτά που μοίραζα στους μαθητές μου τώρα είναι συγκεντρωμένα σε ένα βιβλίο. Το βιβλίο αυτό ωστόσο πρέπει να παραμείνει. Γιατί είναι ένα ντοκουμέντο αυτό το βιβλίο. Τη μέρα που πήγαινα στο τυπογραφείο για να δώσω τα κείμενα για να τυπωθούν, ανακάλυψε ένα μύθο του Ηρακλέους, ο οποίος επιβίωνε στα χωριά μας τα Τζουμέρκα, με μία έκφραση, με μία φράση που λέγανε οι παλιοί, την οποία καταλάβαινα τι σήμαινε, τι ήθελε να πει, αλλά δεν υποψιαζόμουν το ιστορικό βάθος που είχε αυτή η απλή έκφραση. Θέλετε να σας διαβάσω την ιστορία? Του μελαμπίγου τυχήν. Η παροιμιακή αυτή φράση σημαίνει ότι σήμερα η ανάλογη έκφραση που έχουμε θα βρεις το δάσκαλό σου ή βρήκα το μάστορά μου. Λοιπόν, μελάμπιγος, του μελαμπίγου τυχαίνει λοιπόν η έκφραση αυτή, σημαίνει πέσαμε πάνω στο μελάμπιγο. Μελάμπιγος ήταν μια προσωνυμία του Ηρακλέους. Ήταν αυτός ο οποίος είχε μαύρο πισινό. Πηγή είναι ο πομπός, έτσι. Αλλά μαύρο όχι λόγω χρώματος δέρματος, αλλά λόγω τριχοφυΐας. Η έντονη τριχοφυΐα ταυτιζόταν και ταυτίζεται με την σωματική ρόμη. Έχουμε το παράδειγμα του Ανδρούτσου, ας πούμε, που ήταν σαν τύπος χορταριασμένος, λέει το τραγούδι, τα στήθια του. Λοιπόν, ο Μελάμπιγος ήταν ο Ηρακλής, ο οποίος είχε μαλλιαρά οπίστια, να το πούμε έτσι. Υπήρχαν τότε δύο αδέρφια, οι Κέρκοπες, οι οποίοι ήταν φοβεροί στην όψη, σωματώδεις, ενωμένοι πάντα μαζί και δεν μπορούσε κανένας να τους κάνει καλά. Και καταδυναστεύαν τον κόσμο. Τους είχε όμως προειδοποιήσει η μητέρα τους να φυλάγονται από τον Μελάμπιγο. Αυτοί δεν γνωρίζαν ποιος είναι αυτός ο κύριος. Και κάποια στιγμή πέσαν πάνω στον Ηρακλή και τον βρήκαν να κοιμάται. Και θεώρησαν καλό να τον ληστέψουν, να του πάρουν τα όπλα. Και ξύπνησε ο γίγαντας, τα άρπαξε από το σβέρκο, τα έφερε δύο γύρες, τα άδεσε και τα κρέμασε από ένα τεράστιο κορμό. Και όπως ήταν κρεμασμένα σαν κοτσίφια τώρα αυτά με τα κεφάλια προς τα κάτω, ήρθαν μούρι με τον Μελάμπιγο.
και γνώρισα ποιος ήταν ο Μελάβηγος. Αυτό λοιπόν πώς το λέγανε στο χωριό? Κάτσε καλά, γιατί θα τον δεις στο Μαλλιαρόκολο. Όταν λοιπόν το διάβασα αυτό το πράγμα, ένιωσα σαν έναν αρχαιολόγο, ο οποίος ανακαλύπτει μια σημαντική αρχαιότητα. Γι' αυτό το λόγο και μόνο, αυτό το βιβλίο πρέπει να μείνει και να διαβαστεί. Τώρα, η συνέχεια αυτού του βιβλίου είναι το βιβλίο που θα μας απασχολήσει σήμερα. Επειδή είχα την επαγγελματική αυτή διαστροφή, οτιδήποτε έρχεται σε επαφή μου μαζί μου ή έρχομαι εγώ σε επαφή μαζί του, να το χρησιμοποιώ για διδακτικούς λόγους, ακόμη και αν δεν είχα άμεσα μια ιδέα για το πώς θα το κάνω αυτό, το αποθήκευα και σε κάποια στιγμή χρειαζόταν και το βρίσκα. Τι έκανα λοιπόν? Όταν άρχισα να διαβάζω την αρχαία ελληνική γραμματεία και να τη μελετάω, οτιδήποτε μου άρεσε το σημείωνα, κράταγα σημειώσεις, αποδελτίωνα και όλα αυτά τα χρησιμοποιούσα στη διδακτική πράξη. Κάποια στιγμή λοιπόν αυτό το υλικό δεν χώραγε πια σε αυτά που τύπωνε και μοίραζα στους μαθητές και λέω πρέπει να κάνω ένα βιβλίο, δηλαδή σαν αυτό αλλά μεγαλύτερη, σε μεγαλύτερη κλίμακα. Και προέκυψε αυτό, το οποίο είναι παιδί της καραντίνας, την εποχή της καραντίνας που όλοι οι άλλοι, δεν ξέρω, κάνουν παρέα με τα ανακοινωθέντα, τα τρομοκρατικά, τα τρομολαγνικά της εποχής, εγώ έκανα παρέα με τον Φωκίωνα τον Αθηναίο, με τον Αριστίδη τον Δίκαιο και με τον Διογέννη τον Κοινικό. Λοιπόν, η λογική αυτού του βιβλίου είναι μια λογική δοκιμασμένη μέσα από τη διδακτική πράξη. Δηλαδή, δεν υπάρχει κάτι το οποίο να μην έχει ανταπόκριση στην ανάγκη του σημερινού ανθρώπου. Οτιδήποτε υπάρχει εδώ πέρα είναι μια παρακαταθήκη για τους μαθητές μου πρώτα-πρώτα, αυτούς είχα στο μυαλό μου πρώτους όταν ξεκίνησα να κάνω αυτό το βιβλίο, που κάποια στιγμή εδώ πέρα οτιδήποτε βιώσουν στη ζωή τους και οτιδήποτε προκύψει στη πορεία του βίου τους θα βρουν κάποια απάντηση εδώ πέρα. Έφτιαξα λοιπόν ένα βιβλίο με 14 κεφάλαια και η δομή του βιβλίου είναι η εξής. Σε κάθε κεφάλαιο το πρώτο μέρος έχει σύντομες ιστοριούλες, οι οποίες όμως έχουν μία ατάκα, μία φράση στην αρχαία, στο Άγιο Πρωτότυπο που έλεγε ο Λιαντίνης. Γιατί? Για να εξοικειωθεί ο αναγνώστης με την αρχαιότερη μορφή της ελληνικής. Και άμα λοιπόν διαβάσει κανείς 10-15 σελίδες, δεν χρειάζεται να διαβάσει την απόδοση, ειδικά στις ατάκες. Μετά τις 2-3 ατάκες που θα διαβάσεις βλέπεις ότι τα ελληνικά είναι ελληνικά. Μία είναι η γλώσσα. Και στο δεύτερο μέρος κάθε κεφαλαίου έχω κάποια εμβληματικά σύντομα κείμενα για μεγαλύτερη εμβάθυνση και μεγαλύτερο ψάξιμο θα λέγαμε πάνω στα θέματα που πραγματεύει το βιβλίο. Για να πάρετε μία ιδέα τώρα θα σας διαβάσω κάποια αποσπάσματα από κάθε κεφάλαιο αντιπροσωπευτικά, ξεκινώντας από το πρώτο κεφάλαιο το οποίο αναφέρεται στη Θεοσέβεια, επειδή όπως έλεγε και ο Θεόδεκτος, από τον Θεόν αρχήν δεν ποιήστε πρέπον. Όταν ο Απολλώνιος ο Τιανεύς κατηγορήθηκε για ασέβεια προς τον αυτοκράτορα Νέρονα, ο Τιγελίνος τον οδήγησε στο απόρριτο δικαστήριο, το οποίο δίκαζε εν κρυπτό τις πιο σημαντικές υποθέσεις. Αφού τους έδιωξε όλους, ο Τιγελίνος έμεινε μόνος με τον Απολλώνιο και καθώς τον εξέταζε, τον ρώτησε γιατί δεν φοβάται τον Νέρονα. Ο Απολλώνιος του απάντησε: «Ο Θεός, ο παρέχον εκείνο φοβερό δοκίν, καμί εδέδοκεν αφόβο είναι». Ο Θεός που σε εκείνον έδωσε το χαρακτηριστικό του φοβερού,
σε μένα έδωσε την αφοβία. Ένα άλλο απόσπασμα που επέλεξα από αυτό το κεφάλαιο είναι από τον αγαπημένο μας Όμηρο, από τον ποιητή, όπως λέγανε οι αρχαίοι μας πρόγονοι. Είναι από την λάμδα ραψοδία της Οδύσσειας, 28 έως 43, εκεί που ο Όμηρος εκφράζει μια πολύ μεγάλη αλήθεια, την οποία η ανθρωπότητα χιλιάδες χρόνια μετά ακόμη δεν την έχει συνειδητοποιήσει. Και να μιλάει, σε απόδοση σας το διαβάζω, και να μιλάει άρχισε Θεών και ανθρώπων ο Πατέρας, γιατί θυμήθηκε μες στην ψυχή του τον έξοχο Αίγιστο, ο ξακουστός που σκότωσε Ορέστης Αγαμέμνονος. Αυτόν ως αναμνήστηκε στους αθανάτους, είπε. Μιλάει ο Δίας λοιπόν. Πω τι πράγμα η θνητή, τους θεούς να αιτιώνται, γιατί από μας έρχονται, λένε, τα κακά. Μα τούτοι απ' τα λάθη τους πάσχουν απ' τη μοίρα παραπάνω. Έτσι τώρα ο Αίγιστος το Ατρίδη έξω από το γραφτό του πήρε την γυναίκα και σαν γύρισε τον σκότωσε. Ξέροντας σίγουρο πως θα βρει χαμό, του το είχαμε μηνύσει με τον Ερμή, τον εύστοχο εξολοθρευτή του Άργου. Μήτε εκείνο να σκοτώσει, μήτε τη γυναίκα του να πάρει. Γιατί από τον Ορέστη θα τιμωρηθεί για τον Ατρίδη, όταν έλθει στην ύβη του και τη γη του νοσταλγήσει. Αυτά είπε ο Ερμής. Όμως τον Αίγιστο δεν έπεισε αγαθά να φρονεί. Κι όλα μαζί τώρα τα πλήρωσε. Ποιος του φταίει του Μιχάλη, το ξερό του το κεφάλι. Αυτή την απλή αλήθεια δεν την έχουμε συνειδητοποιήσει. Κάνουμε ό,τι μας πει η ρολή μας η κεφαλή και μετά φταίει ο Θεός. Και πριν πάμε στο επόμενο κεφάλαιο να πούμε την προσευχή του Σοκράτη, όπως την κατέγραψε ο Πλάτωνας στο έργο του Φέδρος. «Ω φίλε πάντε και άλλοι όσοι τίδε Θεοί, διητέμι καλό ενέστε τάνηταθεν. Αγαπημένε μου Πάνα και όσοι άλλοι Θεοί βρίσκεστε εδώ, δώστε να αποκτήσω εσωτερική ομορφιά στην ψυχή μου. Έξωθεν δε όσα έχω, της εντός είναι μη φίλια, και όσα εξωτερικά αγαθά έχω, να εναρμονίζονται με τον εσωτερικό μου κόσμο. Πλούσιον δε νομίζει με τον σοφόν. Ήθε να θεωρώ πλούσιον τον σοφό. Του δε χρυσού πλήθος είναι όσο μήτε φέρει μήτε άγιν δίνεται ο άλλος ή ο σόφρον. Και ο πλούτος που κατέχω να είναι τόσος, όσος θα ήταν ανεκτό να έχει και να διαχειρίζεται όχι άλλος άνθρωπος, αλλά ο σόφρον. Απλά λόγια, μεστά και γεμάτα ουσία. Τι να κρατήσουμε από αυτό? Πλούσιον δεν νομίζει με τον σοφόν. Αν θεωρούσαμε όλοι πλούσιο το σοφό, θα επιδιώκαμε ασφαλώς να γίνουμε κι εμείς πλούσιοι μέσω της σοφίας και όχι μέσω της ύλης. Το δεύτερο κεφάλαιο του βιβλίου αναφέρεται στην αρετή. Ακούστε μία ιστορία που για μένα είναι ένα άγαλμα, θα λέγαμε, αρετής. Ένας Σπαρτιάτης που επρόκειτο να λάβει μέρος στα Ολύμπια, στο αγώνισμα της πάλης, αρνήθηκε ένα μεγάλο χρηματικό ποσό προκειμένου να αποχωρήσει από τον αγώνα. Όταν ύστερα από πολύ κόπο και μεγάλη προσπάθεια κατέβαλε τον αντίπαλο και νίκησε, κάποιος τον ρώτησε «Τι σοι πλέον ο Λάκων γέγονε δια της νίκης και τι παραπάνω κέρδισες ρε Λάκωνα που νίκησες?» Ο Λάκων χαμογέλασε και το απάντησε ευτυχής. «Πρώτου βασιλέως τεταγμένους μαχούμε της πολυμνής. Θα πολεμώ τους εχθρούς παραταγμένους κοντά στο βασιλιά». Έστι της λόγος ταν αρετάν νέοι δισαμπάτης επί πέτρας. Υπάρχει κάποιος λόγος, λέγεται πως η αρετή
κατοικεί σε δυσπρόσιτα μέρη, δυσαμβάτης επιπέτρες. Αγνάν δε μην θεάν χώρων αγνών ανθέπει. Αγνή θεά αυτή μένει σε ένα μέρος αγνό. Ουδέ πάντων βλεφάρης ηθνατών έσωπτος, ο μη δακέθιμος υδρός ένδοθεν μόλι, οίκητε σ' άκρον Ανδρείας. Και ούτε όλων των θνητών μπορούν τα μάτια να τη δουν, όποιον υδρότας που την καρδιά να τρώει, ακούστε μια υπέροχη λέξη, δακέθιμος, δάκρυ και θυμός. Είναι αυτός που δαγκώνει την ψυχή, θα λέγαμε την καρδιά. Θυμός είναι όλο το συναίσθημα, το θυμοειδές μέρος. Αν δεν έχεις δηλαδή τέτοια λαχτάρα, τέτοιον πόθο εσωτερικό, ας πούμε, να την κατακτήσεις, δεν μπορείς να την κατακτήσεις την αρετή. Αν δεν βγει από μέσα σου δακέθιμος υδρότας, από μέσα από την ψυχή σου δεν αναβλήσει και δεν φτάσει αυτός στην κορυφή της Ανδρείας. Αγαπητοί μου, θα μοιραστώ μαζί σας τον εξής προβληματισμό και μόνο τη δόνηση αυτών των λέξεων να προσφέρουμε στον εαυτό μας. Αμέσως το νοητικό μας σώμα αναβαθμίζεται. Έτσι δεν είναι? Ακόμη κι αν είμαστε αλόφιλοι και δεν γνωρίζουμε την ελληνική. Όπως οι δονήσεις στην ατμόσφαιρα όταν κελαϊδάει ο κότσιφας, ας πούμε, ή το καναρίνι αλλάζουν, πολύ περισσότερο αλλάζουν οι δονήσεις όταν ακούμε τέτοιες λέξεις να εκφράζουν τέτοια νοήματα. Και ας έρθουμε τώρα σε κάτι που είπε ο Πλάτων και βρίσκεται γραμμένο στο δεύτερο βιβλίο της Πολιτείας. Είναι η πραγματικότητα που ζούμε, έτσι. Τι λέει? Τιμωμένου δι πλούτου εν πόλη και των πλουσίων, ατιμωτέρα αρετείται και η αγαθή. Λέει, σε μια πόλη, σε μια κοινωνία που εκτιμάται ο πλούτος και οι πλούσιοι, οι αρετοί και οι καλοί περιφρονούνται. Είναι μια πραγματικότητα που ζούμε αυτή, ναι ή όχι? Ναι. Και εξηγεί γιατί. Ασκείται δι το αίτιμόμενον, γιατί πάντα εξασκείται αυτό το οποίο εκτιμάται, αυτό το οποίο δοξάζεται. Αμελείται δε το ατιμαζόμενο και παραμελείται αυτό που ατιμάζεται, αυτό που απαξιώνεται. Ποιες είναι οι αξίες που προβάλλουν οι κοινωνίες σύγχρονες? Είναι λογικό λοιπόν οι μάζες των ανθρώπων να ακολουθούν αυτές τις αξίες. Και πάμε τώρα στο αγαπημένο μου λόγο ιδιότητας θέμα, το θέμα της παιδείας. Στο κεφάλαιο αυτό, το οποίο έχω τιτλοφορήσει αγωγή, εκπαίδευση, αγωγή, εκπαίδευση, παύλα, παιδεία, για να διαχωρίσω την αγωγή, την εκπαίδευση από την παιδεία. Ξεκάνω αρχή από μια πάρα πολύ διδακτική ιστορία. Την ιστορία αυτή που την έκανε ποίημα και ο Καβάφης. Βέβαια δεν την έκανε ποίημα ο Καβάφης, ήταν ποίημα από μόνη της. Αυτός έκανε copy-paste. Κάποτε που βρέθηκε στη Ρόδο ο Απολλώνιος Διανεύς, γνώρισε έναν νεόπλουτο αλλά απέδευτο νεαρό που έχτιζε μία πολυτελέστατη κατοικία. Ο σοφός, αφού τον ρώτησε πρώτα πόσα χρήματα είχε εξοδέψει για τη μόρφωσή του και πήρε την απάντηση ότι δεν είχε εξοδέψει ούτε δραχμή, τον ρώτησε ύστερα πόσα ξόδεψε για το σπίτι. Ο νεαρός απάντησε ότι του κόστισε 12 τάλαντα, ποσό τεράστιο, και πρόσθεσε με έπαρση ότι θα μπορούσε να ξοδέψει κι άλλα τόσα. Κατόπιν τον ρώτησε σε τι θα του χρησιμεύσει το σπίτι. Και ο νέος, φανερώνοντας όλη του τη ματαιοδοξία, είπε πως θα έχει ένα περίφημο μέρος για να απολαμβάνει τη ζωή του, με κήπους, άλση, χώρους για περίπατο και αναψυχή, και πως όσοι τον βλέπουν στην αγορά που θα εμφανίζεται σπάνια, θα τον θαυμάζουν και θα έρχονται να του μιλήσουν με δέος, σαν να προσέρχονται σε ιερό. Ύστερα από αυτό ο Απολλώνιος του ζήτησε να του πει αν οι άνθρωποι γίνονται αξιοζήλευτοι για αυτό που είναι ή για αυτά που έχουν. Ο νεόπλουτος απάντησε με ανάλογο τρόπο, ότι δηλαδή θαυμάζονται για τον πλούτο τους
επειδή αυτός έχει την πιο μεγάλη δύναμη. Στην ερώτηση που ακολούθησε όμως, ποιος είναι ο καλύτερος φύλακας του πλούτου, ο μορφωμένος ή ο αμόρφωτος, ο νεόπλουτος δεν ήξερε τι να απαντήσει. Έτσι ο σοφός του είπε: «Δοκείς μη μοιράκιον ούν σοι την οικία, αλλά σε η οικία και κτίστε». Μου φαίνεται, νεαρέ μου, ότι δεν απέκτησες εσύ το σπίτι, αλλά το σπίτι απέκτησε εσένα. Και συμπλήρωσε: «Εγώ δε εσύ ιερών παρελθόν πολλό ανίδιον εν αυτό, μικρό όδι άγαλμα ελέφαντος δε και χρυσού είδημη, ή εν μεγάλο κεραμεούν δε και φαύλων». Για μένα είναι πολύ πιο ευχάριστο να μπω σε ένα μικρό ιερό και να δω άγαλμα χρυσελεφάντινο, παρά να δω σε μεγάλο ιερό άγαλμα πύλινο, χωρίς αξία. Και μόνο η κατανόηση του βάθους αυτής της ιστορίας και των λεγόμενων του Απολλωνίου φτάνει για να μεταμορφώσει μια ψυχή, έναν άνθρωπο, και να τον κάνει να επιδιώξει την απόκτηση παιδείας. Τι λέει ο απέδευτος άνθρωπος? Αυτό που λέει το μικρό παιδί που δεν μπορεί να ξεχωρίσει. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Όταν ήταν πιτσιρικάς ο αδελφός μου, ας πούμε, ήμασταν πιτσιρικάδες 10 χρονών, εγώ ήταν 5 αυτός, συναντήσαμε ένα θείο ο οποίος είχε να μας δει χρόνια, δεν μας είχε δει ποτέ, και έβγαλε και μας έδωσε από ένα εκατοστάρικο, μας κέρασε. Και τι λέει ο μικρός μου αδελφός? Εγώ δεν θέλω τέτοιο, θέλω σιδερένιο. Δεν μπορεί το παιδί να ξεχωρίσει την αξία. Έτσι είναι και απέδευτος. Μπορεί ένας απέδευτος άνθρωπος να εκτιμήσει τον πλούτο? Το μόνο πλούτο που μπορεί να εκτιμήσει είναι τον υλικό και συγκεκριμένο. Για παράδειγμα, άειλες μορφές πλούτου μπορεί να αντιληφθεί ότι είναι πλούτος, ότι η μόρφωση είναι πλούτος, ότι η παιδεία είναι πλούτος, ότι η ομορφιά είναι πλούτος, ότι οι αρχαιότητες είναι πλούτος, ότι το κλίμα μιας περιοχής είναι πλούτος, ότι το υπέδαφος μιας περιοχής είναι πλούτος. Το ξέρανε οι Βεδουίνοι, ας πούμε, ότι αυτό το μαύρο πράγμα που βρωμάει είναι πλούτος? Δεν το ξέρανε. Και τι σημαίνει ότι δεν απέκτησες εσύ το σπίτι, αλλά σε απέκτησε αυτό? Είχα ένα γείτονα ο οποίος πέρναγε τη ζωή του υπηρετώντας το αυτοκίνητό του. Ήταν ο υπηρέτης του Αλφα Ρωμαίο. Δεν ήταν το αυτοκίνητο δικό του, ήταν αυτός το αυτοκίνητο, γιατί όλη τη μέρα ξεσκόνιζε το αυτοκίνητο. Ο πεπαιδευμένος άνθρωπος κάνει χρήση των πραγμάτων. Δεν του χρησιμοποιούν τα πράγματα. Και είναι αποστασιοποιημένος από τα πράγματα. Αλλά πού να τα καταλάβει αυτά ένας απέδευτος? Και τι κάνει λοιπόν ο Καβάφης? Το παίρνει αυτή την ιστορία όπως είναι και την παραθέτει αυτούσια. Δεν κουράστηκε βέβαια να κάνει κανένα ποίημα, ούτε του ήρθε καμιά έμπνευση να το κάνει αυτό. Αλλά όμως απέδειξε ένα πράγμα με αυτή την κίνηση. Τι απέδειξε? Ότι κάθε παράγραφος της αρχαίας ελληνικής γραμματείας τι είναι? Ποίημα. Ποίηση. Στην ανώτερη, στην ουσιαστικότερη μορφή. Ας διαβάσουμε τώρα ένα κείμενο του Πλάτωνα από τους νόμους, από το πρώτο βιβλίο των νόμων, που εκεί πέρα μας τα ξεκαθαρίζει πολύ απλά και πολύ ξεκάθαρα τα πράγματα. Τι είναι παιδεία και τι δεν είναι παιδεία. Λέει λοιπόν σε κάποιο σημείο: όταν τώρα επικρίνουμε ή επενούμε την ανατροφή που έχει λάβει ο καθένας, και αυτό βέβαια έχει ευθεία αναφορά στη σημερινή πραγματικότητα, έτσι, και λέμε ότι ο τάδε από εμάς είναι πεπαιδευμένος και ο δίνα απέδευτος. Μερικές φορές χαρακτηρίζουμε ως απέδευτους και ανθρώπους που είναι πολύ καλά καταρτισμένοι στο επάγγελμά τους, το εμπόριο, την ναυτιλία και άλλα τέτοια. Επειδή ο λόγος αυτός δεν θα μπορούσε να αναφέρεται όπως είναι φυσικό σε αυτούς που νομίζουν ότι αυτό είναι παιδεία. Διότι παιδεία
είναι αυτή που οδηγεί τον άνθρωπο από την παιδική ηλικία στην αρετή, κάνοντάς του επιθυμητή και αγαπητή την επιδίωξη να γίνει ένας τέλειος πολίτης που γνωρίζει να κυβερνά και να κυβερνάται με δικαιοσύνη. Αυτή η ανατροφή, την οποία όρισε με σαφήνεια αυτός ο συλλογισμός, είναι η μόνη, όπως μου φαίνεται, που θα ήθελε τώρα να ονομάζεται παιδεία, ενώ εκείνη που αποσκοπεί στην απόκτηση χρημάτων ή κάποιας δύναμης ή κάποιας γνώσης, χωρίς φρόνηση και δικαιοσύνη, άνευ νου και δίκης όπως το λέει, είναι χυδαία και ανελεύθερη και διόλου άξια να αποκαλείται παιδεία. Ένας μυστικιστής ποιητής το είπε αυτό με έναν υπέροχο τρόπο. Λέει, το να διαβάζεις πολλά βιβλία δεν σημαίνει ότι είσαι σοφός. Ένας γάιδαρος φορτωμένος βιβλία που κουβαλάει δεν σημαίνει ότι είναι διανοούμενος. Εδώ πέρα τι μας λέει ο Πλάτωνας? Ότι η παιδεία δεν είναι οι ακαδημαϊκές γνώσεις, δεν είναι τα πτυχία, είναι η εσωτερική καλλιέργεια. Είναι η καλλιέργεια της αρετής. Το ίδιο πράγμα με άλλα λόγια, αλλά πιο ξεκάθαρα ακόμα, μας το λέει ο Πορφύριος στην επιστολή που έγραψε προς τη σύζυγό του Μαρκέλα, η οποία ήταν και μαθήτριά του στη φιλοσοφία, και όταν για κάποιο λόγο ταξίδεψε και ήταν μακριά της, αλληλογραφούσε μαζί της για να την ενισχύει στον αγώνα των φιλοσοφικών που έδινε και η σύζυγός του. Και τι της λέει? Πέρα από αυτά, κάθε πάθος της ψυχής δεν είναι άραγε απόλυτα εχθρικό προς την σωτηρία της? Και μητέρα όλων των παθών δεν είναι η έλλειψη παιδείας? Και δεν θεωρείται παιδεία όχι η απόκτηση πολλών γνώσεων, αλλά η απαλλαγή της ψυχής από τα πάθη της? Τα πάθη πάλι είναι οι αρχές των νοσημάτων και νόσημα της ψυχής είναι η κακία. Τι λέει εδώ ο Πορφύριος λοιπόν με απλά λόγια? Ότι η απαλλαγή της ψυχής από τα πάθη της, από την αρρώστια, από την νόσο που είναι η κακία, αυτή είναι η παιδεία.